Ναι, κοιτάξτε, καταρχάς είναι εμφανές ότι η Τουρκία κρατάει ξεχωριστά την Κύπρο από την διαδικασία προσέγγισης Ελλάδος-Τουρκίας. Προσπαθεί να την κρατήσει ξεχωριστά. Και προσπαθεί να την κρατήσει ξεχωριστά διότι η Κύπρος για την Τουρκία είναι ένας χώρος που της καθορίζει λίγο πολύ τα δικαιώματα που έχει ή δεν έχει η Τουρκία μέσω των Τουρκοκυπρίων στη Μεσόγειο. Δηλαδή οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες της Κύπρου είναι πάρα πολύ σημαντικές για την Τουρκία, διότι λίγο πολύ καθορίζουν το τι δικαιώματα θα έχει η Τουρκία στη Μεσόγειο σε μεγάλο βαθμό και για άλλους λόγους, στρατιωτικούς, βάσεων κτλ. Και επίσης η Τουρκία το κάνει αυτό πολλές φορές, δηλαδή κάνει προσέγγιση με μια χώρα, αλλά την ίδια στιγμή ενώ συζητάει 5 θέματα, σε ένα έκτο θέμα δημιουργεί διάφορα θέματα, προκειμένου να έχει κάτι να διαπραγματεύεται, να έχει κάτι να πει, να θυμίζει τις διεκδικήσεις της. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, η οποία θα φανεί σαν παραφωνία στις αναλύσεις των ημερών, νομίζω ότι αυτό που έγινε στην Πύλο ήταν μάλλον κάτι που προέκυψε και όχι κάτι που ήταν απολύτως προσχεδιασμένο. Δηλαδή εκεί να καταλάβουμε υπάρχει μια περιοχή, η Πύλος, η οποία βρίσκεται ένα κομμάτι της στην τουρκοκυπριακή πλευρά, στα κατεχόμενα, στο ψευδοκράτος, και ένα κομμάτι στην νεκρή ζώνη, που ελέγχεται από ανθρώπους και ανώκρανος Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Εκεί λοιπόν κάναν κάποιες εργασίες ασφατόστρωσης οι Τουρκοκύπροι και κάποιοι Τουρκοκύπροι μπήκαν στην νεκρή ζώνη και διαπληκτίστηκαν με κάποια μέλη του ΟΗΕ, με τους κιανόκρανους. Είμαστε επιφυλακτικοί, διότι η Τουρκία στο παρελθόν έχει προσπαθήσει με τέτοια γεγονότα να δημιουργήσει είτε δετελεσμένα είτε να δημιουργήσει τεχνητές εντάσεις. Αλλά πέρα από τα λεκτικά, πέρα από τις λεκτικές εκφράσεις και τα λοιπά που πολλές φορές γίνονται για διάφορους λόγους, στη συνέχεια δεν συνεχίστηκε κάποιο είδους πρόκληση από τους Τουρκοκυπρίους. Φαίνεται ότι συνέχισαν τις εργασίες στο κομμάτι που είναι μόνο στην τουρκοκυπριακή πλευρά. Κρατάω τις δηλώσεις του κυρίου Κουντέρες, του Γενικού Γραμματέα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος δεν μας έχει συνηθίσει, ξέρετε, τέτοιες δηλώσεις, ο οποίος είπε ότι από τους Τουρκοκύπριους εκεί πιθανά γίναν πολύ σοβαρά εγκλήματα. Δεν μας έχει συνηθίσει ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών να είναι τόσο σκληρός σε δηλώσεις, συνήθως έχει μια πιο διπλωματική γλώσσα. Αλλά ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών προασπίζει και πολύ καλά κάνει τους κιανόκρανους, οι οποίοι είναι μια ειρηνευτική δύναμη. Είχαμε και στο παρελθόν, πριν 1,5 χρόνο πάλι, προβλήματα στην νεκρή ζώνη με τους Τουρκοκύπριους για άλλα θέματα. Είναι δυστυχώς μια συμπεριφορά καομπόκι, έτσι, που δείχνει και την αντίληψη που έχουν για το νησί οι Τουρκοκύπροι. Όσον αφορά τώρα την Κύπρο, να σας πω ποιο νομίζω εγώ ότι είναι το μεγάλο πρόβλημα. Πέρα βέβαια από την κατοχή που είναι το βασικό πρόβλημα. Η Τουρκία δεν αντιλαμβάνεται την Κύπρο σαν ένα ξεχωριστό κράτος. Ακόμα δηλαδή και το ψευδοκράτος που το αναγνωρίζει, στην ουσία το αντιμετωπίζει σαν επαρχία της. Ενώ δηλαδή η Ελλάδα αναγνωρίζει πλήρως, όχι τυπικά, την ύπαρξη Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά τη σέβεται, την στηρίζει σαν αυτόνομο κράτος. Η Τουρκία δεν αντιλαμβάνεται το κομμάτι της Βόρειας Κύπρου σαν ένα κομμάτι του νησιού που ανήκει στους κατοίκους της. Το αντιλαμβάνεται σαν μία επέκταση της δικής της επικράτειας. Εξού και τις πτήσεις μεταξύ Αθήνας Λάρνακας, εμείς τις θεωρούμε διεθνείς, οι Τούρκοι τις πτήσεις Κωνσταντινούπολης και αεροδρομίου ψευδοκράτων τις θεωρούν εσωτερικές. Αυτό δείχνει την αντίληψη της Τουρκίας για την Κύπρο. Και αυτό είναι πολύ βασικό πρόβλημα. Διότι εγώ εκτιμώ ότι αν η Τουρκία δεν είχε αυτή την πολιτική στην Κύπρο και είχε αφήσει τους Τουρκοκύπριους ελεύθερους να αποφασίζουν τι πραγματικά θέλουν, οι Τουρκοκύπροι θα μπορούσαν να συνεργαστούν με τους Κύπριους και η Κύπρος να ξαναγίνει ένα ενωμένο κράτος. Αλλά δυστυχώς έχουμε αυτή την αντίληψη, έχουμε και τους επίκους, οι οποίοι δεν έχουν κυπριακή κουλτούρα οι άνθρωποι αυτοί, που βαλάνε και μια τουρκική κουλτούρα. Δεν είναι άνθρωποι που έχουν ζήσει σε έναν τόπο, τον αγαπούν ως δικό τους, τον αναγνωρίζουν ως Κύπρο και όχι ως επέκταση της Τουρκίας. Δεν έχουν αυτή την κουλτούρα οι έπικοι, ειδικά οι πιο πρόσφατοι, και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Η Ρωσία είχε έρθει πάρα πολύ κοντά με την Τουρκία πρώτης περίοδου του πολέμου. Την εξόπλισε, της έδωσε S-400.
ένα πολύ ισχυρό αντιπυραυλικό σύστημα, το οποίο που στοχεύει στην Ελλάδα. Το πήρε για την... δεν έδωσε η Τουρκία κάποια δις να πάρει 400 για να χτυπήσει τη Συρία ή το Ιράν ή το Ιράκ. Έτσι. Δεύτερον, της ανέθεσε να κατασκευάσει πυρηνικά εργοστάσια. Τρίτον, συζητούσαν από τότε και ακόμα συζητούν να γίνει η Τουρκία κόμβος ρωσικού φυσικού αερίου. Η προσέγγιση αυτή της Τουρκίας με τη Ρωσία πρώτου πολέμου είχε φέρει τη Ρωσία σε μια θέση αρνητική έναντι της Ελλάδος και της Κύπρου. Άρα είναι κατά κάποιο τρόπο αναμενόμενη. Αλλά ξέρετε, η Ρωσία ειδικά αυτή την περίοδο έχει βρεθεί στο περιθώριο της διεθνούς κοινότητας. Στην πραγματικότητα βρίσκεται σε ένα πόλεμο με την Δύση δια του εκπροσώπου της Δύσης στον πόλεμο, αυτό που είναι η Ουκρανία. Είναι λογικό για οποιαδήποτε επίσης να πω συμπληρωματικά χώρα του ΝΑΤΟ όπως είναι η Ελλάδα και κατ' επέκταση βλέποντας την Κύπρο λανθασμένα πολλές φορές, λανθασμένα πάντα κάποιες φορές την Κύπρο σε επέκταση Ελλάδος, αντιδράει με αυτόν τον τρόπο βλέποντας και την προσέγγιση της Κύπρου με την αμερικανική πλευρά. Ξέρετε, έχω σταματήσει προσωπικά να κόπτομαι τόσο πολύ για τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και τις αποφάσεις εκεί. Δείτε πόσα ψηφίσματα καταδικαστικά έχουμε για την Τουρκία στην Κύπρο. Δεν έχει δρώσει το αυτί τους. Λοιπόν, περαστικά στους φίλους μας, τους Ρώσους, η Ελλάδα και η Κύπρος θα συνεχίσουν την δική τους πολιτική όπως εκτιμούν ότι τους εξυπηρετεί και δεν ήμασταν εμείς πρώτοι που πουλήσαμε τη λεγόμενη ελληνορωσική φιλία. Δείχνει τη δυναμική που έχει η Ελλάδα όχι μόνο στα Βαλκάνια αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Δείχνει επίσης ότι ο δρόμος της Ευρώπης των Δυτικών Βαλκανίων περνάει από την Ελλάδα και από την Ελλάδα. Και νομίζω ότι το πιο ηχηρό μήνυμα που στέλνει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι προς τον Πρωθυπουργό κύριο Ράμα της Αλβανίας, τον οποίο ορθώς και δεν προσκάλεσε. Προσκαλέσαμε τον Πρόεδρο, δεν απεδέχτη, δεν πειράζει, από μια πάρα πολύ σημαντική σύνοδο, η οποία καθορίζει πολύ τα επόμενα βήματα της προσέγγισης των Δυτικών Βαλκανίων με την Ευρώπη, με ευθύνη δική της, η Αλβανία θα είναι απούσα.